σε όλους κάποια πράγματα. 98 και σε κάθε στενό της Αθήνας το ράπ έβγαινε καθαρό μια παρέα. Εμείς μια παρέα, εσείς οι MCs που φωνάζαμε fuck the police. Η κυψέλη hip hop να ουλιάζει, κόζια σαν σερ ποϊζόν κάθε βράδυ. Με γκόμενες φράγκα στους δρόμους αλάργα. Κι ας ερχόσουν αυλάκα να το παίξεις μάγκας. Βαρέθηκα λοιπόν τα ίδια. Τότε ήσασταν φλόροι, τώρα βγάλα τα αρχίδια. Παιδιά που δεν έχουνε κάτι να πούν, να τη γράφουνε, θέλουν απλά να χωθούν. Δεν είναι έτσι όμως η φάση. Πρέπει να έχεις να πεις, αλλιώς θα σε ξεβράσεις. Απ' δώμα που σκάει στο κύμα στην άκρη. Σε κάνανε τιτανικό που να νεβουλιάσεις. Και εσύ θέλεις να μάθεις ποιος είμαι. Underground εμπορικός, μαύρος λευκός, πλουσιός ή φτωχός, Έλληνας ή Αλβανός, μην τρομάζεις. Ό,τι θέλεις να είμαι. Ό,τι κι αν πεις, φίλε δεν αλλάζει ότι είμαι. Από τον δρόμο θα συνεχίσω να είμαι. Έχω πολλά να πω, να κάνω, να δώσω, να δω και μην τρομάζεις. Εγώ ο ίδιος θα είμαι. Ό,τι κι αν πεις, φίλε δεν αλλάζει ότι είμαι. Από τον δρόμο θα συνεχίσω να είμαι. Έχω πολλά να πω, να κάνω, να δώσω, να δω και μην τρομάζεις. Εγώ ο ίδιος θα είμαι. 2006 βγάζω πρώτο CD, ελληνική παιδεία. Και straight στην κορυφή τότε είχαν φυγάρει. Όλοι θέλανε κάτι, όλοι τους είχαν πέσει επάνω στον άρτσι. Το Σταρ και ο Θέμος και είμαι νεγάκι. Δεν πάω εγώ σε κανένα πουστάκι. Δεν βγαίνω στις κατωτηλεοράσεις. Εκτός αν είναι για ταινία, κάνω κομμάτι. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου η φάση. Χέζω στα μούτρα, τη showbiz που έχουν φτιάξει. Δεν είναι τίποτα παραπάνω από κομπάρσι. Γραμματωμένα τσόλια που ρουφάνε την πλάση. Μην τους ακούς αφού το ξέρεις ότι είναι κακό. Σου βομβαρδίζουν το μυαλό με τόσο άχρηστο υλικό. Σήκω από τον καναπέ, έλα στον δρόμο να σε δω. Μάλεψε αν θες να ζήσεις κάτι πραγματικό. Τι κι αν πεις, φίλε δεν αλλάζει ότι είμαι. Από τον δρόμο θα συνεχίσω να είμαι. Έχω πολλά να πω, να κάνω, να δώσω, να δω και μην τρομάζεις. Εγώ ο ίδιος θα είμαι. Ό,τι κι αν πεις, φίλε δεν αλλάζει ότι είμαι. Από τον δρόμο θα συνεχίσω να είμαι. Έχω πολλά να πω, να κάνω, να δώσω, να δω και μην τρομάζεις. Εγώ ο ίδιος θα είμαι. 2009 ακόμα στους δρόμους γύρισα την Ελλάδα με ένα σάκο στους ώμους. Με καλούνε λοιπόν μέσα στην εταιρεία να μου πούνε τα νέα, να αλλάξω πορεία. Να κάνω κάτι λίγο πιο εμπορικό, να βάλω γκόμενα, να είναι και χορευτικό. Τους απάντησα το μετανάστες θέλω εγώ. Αυτοί μου ζήτησαν μετά το 30%. Από ό,τι κλείνω και από ό,τι κλείνουν να πηγαίνω που μου λένε με το ζόρι τι νομίζουν. Πως θα κάθομαι να ακούω τις βλακίες του. Τους παίρνει ο διάολος και πάω για άλλες πολιτείες πεις. Το CD μου όμως έμεινε στο ράφι. Βίντεο δεν πληρώσανε οι κάφροι. Σαν πασκεμπολίστα που κρατάνε το δελτίο του. Δεν μου δίναν απαλλακτικό 3 χρόνια γάμω το σπίτι τους. Αλλά νομίζουν ότι έχω κουραστεί. 2013 διαγραφή. Νομίζεις ότι έχω κουραστεί. 2013 διαγραφή. Ό,τι κι αν πεις, φίλε δεν αλλάζει ότι είμαι. Από τον δρόμο θα συνεχίσω να είμαι. Έχω πολλά να πω, να κάνω, να δώσω, να δω και μην τρομάζεις. Εγώ ο ίδιος θα είμαι. Ό,τι κι αν πεις, φίλε δεν αλλάζει ότι είμαι. Από τον δρόμο θα συνεχίσω να είμαι. Έχω πολλά να πω, να κάνω, να δώσω, να δω και μην τρομάζεις. Εγώ ο ίδιος θα είμαι.